Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για τις προθέσεις. Ξεκινάμε λοιπόν. Οι προθέσεις είναι άκλητες λέξεις που μπαίνουν πριν από τα ουσιαστικά, τις αντωνυμίες, τα επιρρήματα ή ακόμα και πριν από προτάσεις, για να σχηματίσουν εκφράσεις που δείχνουν τον τόπο, τον χρόνο, τον τρόπο, την αιτία ή το σκοπό. Προθέσεις είναι από, σε, για, με, προς, κατά, υπέρ, παρά, σαν, ως, μέχρι, δίχως, χωρίς, εναντίον, εξαιτίας, λόγω, μεταξύ και αντί. Τα ουσιαστικά και οι αντωνυμίες μετά από τις περισσότερες προθέσεις μπαίνουν σε αιτιατική πτώση. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Αυτό το δώρο είναι για τη μητέρα μου. Θα έρθω κατά τις 10. Θέλω ένα πράσινο τσάι χωρίς ζάχαρη. Με ορισμένες προθέσεις όμως χρησιμοποιούμε τη γενική πτώση. Για παράδειγμα, εξαιτίας σου δεν πήγα διακοπές. Ας τα δούμε πιο αναλυτικά. Ξεκινάμε με τις προθέσεις που συντάσσονται με αιτιατική πτώση. Οι προθέσεις που συντάσσονται με αιτιατική πτώση είναι οι εξής. Από, σε, για, με, προς, παρά, σαν, ως, μέχρι, χωρίς, δίχως. Και τώρα ας δούμε μερικά παραδείγματα με αυτές τις προθέσεις. Έχουμε το από. Για παράδειγμα, αυτοί ήρθαν από την Ελλάδα. Μετά έχουμε το σε. Για παράδειγμα, αυτός μένει σε ένα μικρό σπίτι. Για παράδειγμα, αυτή η τούρτα είναι για σένα. Θα πάω μια βόλτα με τη Μαρία. Προς, πηγαίνω προς το κέντρο τώρα. Παρά, προτιμώ να πάρω αυτό, παρά εκείνο. Σαν, αυτός συμπεριφέρεται σαν εσένα. Ως, θα είμαι στο σπίτι ως τις 6. Μέχρι, δεν ξέρω μέχρι πότε θα μείνω εδώ. Και χωρίς, δίχως. Για παράδειγμα, τι θα έκανα χωρίς εσένα. Ή έφυγε δίχως να πει λέξη. Και τώρα περνάμε στις προθέσεις που συντάσσονται με γενική πτώση. Οι προθέσεις αυτές είναι οι εξής. Υπέρ, εναντίον, εξαιτίας, λόγω, μεταξύ, αντί.
Ας τα δούμε πιο αναλυτικά με παραδείγματα. Υπέρ. Για παράδειγμα, είμαι υπέρ αυτής της ιδέας. Εναντίον. Για παράδειγμα, αυτός είναι εναντίον αυτών των αποφάσεων. Εξαιτίας λόγω. Για παράδειγμα, εξαιτίας του δεν πήγα στον αγώνα. Ή το μαγαζί έκλεισε λόγω διακοπής ρεύματος. Μεταξύ. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει τίποτα μεταξύ τους. Και αντί. Για παράδειγμα, αντί για μένα θα έρθει η Άννα. Και τώρα ας δούμε μία πρόθεση που συντάσσεται και με γενική και με αιτιατική πτώση. Είναι η πρόθεση κατά. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Κατά και γενική πτώση. Για παράδειγμα, είμαι κατά αυτού του αποτελέσματος. Κατά και αιτιατική πτώση. Για παράδειγμα, κατά την άποψή μου αυτό είναι λάθος. Και τώρα ας δούμε τις προθέσεις ξεχωριστά για να μάθετε τι δείχνει η κάθε πρόθεση. Το μέχρι, χωρίς, δίχως, αντί, παρά μπορούν να μπουν και πριν από προτάσεις με το να. Για παράδειγμα, έφυγε χωρίς να φάει το πρωινό του. Το από, για, ως, μέχρι, χωρίς, δίχως μπαίνουν και πριν από τοπικά ή χρονικά επιρρήματα. Για παράδειγμα, από αύριο θα κάνω γυμναστική. Το σε δείχνει την κατεύθυνση ή τον προορισμό. Για παράδειγμα, το λεωφορείο πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη. Τον τόπο, για παράδειγμα, ο Γιώργος κάθεται έξω στην αυλή. Το χρονικό διάστημα, για παράδειγμα, σε λίγες μέρες θα πάμε διακοπές. Την ώρα και την ημερομηνία. Για παράδειγμα, στις 8 το πρωί θα πάω στον οδοντίατρο. Ή αυτός γεννήθηκε στις 4 Απριλίου. Το σε μαζί με αιτιατική ουσιαστικού ή αντωνυμίας μπορεί να είναι το αντικείμενο των ρημάτων. Για παράδειγμα, έδωσα το βιβλίο στον Νίκο. Όταν μετά το σε υπάρχει οριστικό άρθρο, τότε συμβαίνει το εξής. Σε, συν, τον έχουμε το στον. Σε, συν, την έχουμε το στην. Σε, συν, το έχουμε το στο. Σε, συν, τους έχουμε το στους. Σε, συν, τις έχουμε το στις. Και σε, συν, τα έχουμε το στα. Ενώ όταν δεν έχουμε οριστικό άρθρο ή έχουμε αόριστο άρθρο, τότε παραμένει όπως είναι. Για παράδειγμα, θα έρθω σε 5 λεπτά ή αυτή μένει σε ένα παλιό σπίτι. Μετά έχουμε το με που δείχνει
Ότι κάποιος κάνει κάτι μαζί με κάποιον άλλον. Για παράδειγμα, αύριο θα βγω με την Ελένη. Τον τρόπο, για παράδειγμα, άνοιξα την πόρτα με αυτό το κλειδί. Το περιεχόμενο, για παράδειγμα, ο κουμπαράς της είναι γεμάτος με λεφτά. Και την αιτία, για παράδειγμα, αυτός στεναχωρήθηκε πολύ με αυτό που συνέβη. Μετά έχουμε το για, που δείχνει την κατεύθυνση ή τον προορισμό. Για παράδειγμα, το αεροπλάνο έφυγε για Βερολίνο. Την αιτία, για παράδειγμα, χάρηκα πολύ για τη γνωριμία. Το σκοπό, για παράδειγμα, πάω στο μαγαζί για ψωμί. Τη διάρκεια, για παράδειγμα, θα δω για λίγο τον αδερφό μου. Επίσης, το για συνδυάζεται με τη λέξη φορά και δείχνει την σειρά εμφάνισης ενός γεγονότος. Για παράδειγμα, την είδε για πρώτη φορά πέρσι το καλοκαίρι. Μετά έχουμε το από που δείχνει την απομάκρυνση. Για παράδειγμα, το πλοίο έφυγε από το λιμάνι. Την προέλευση ή την καταγωγή. Για παράδειγμα, χθες ήρθαμε από την Αθήνα ή η Ελένη είναι από την Ελλάδα. Την αρχή ενός χρονικού διαστήματος. Για παράδειγμα, από το μεσημέρι χιονίζει. Την αιτία, για παράδειγμα, όταν αυτός έμαθε ότι νίκησε, πέταξε από τη χαρά του. Το υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένο κάτι. Για παράδειγμα, αυτό το σπίτι έχει κατασκευαστεί από ξύλο. Και τη σχέση του μέρους με το όλο. Για παράδειγμα, κανένας από την ομάδα δεν χάρηκε. Ακολουθεί το κατά που δείχνει εκτίμηση χρόνου ή τόπου και συντάσσεται με αιτιατική. Για παράδειγμα, θα έρθω κατά τις 6, δηλαδή γύρω στις 6. Και αντίθεση όταν συντάσσεται με γενική. Για παράδειγμα, αυτός είναι κατά της απόφασης αυτής. Μετά έχουμε το αντί που δείχνει την αντικατάσταση. Για παράδειγμα, αντί της μητέρας ήρθε ο πατέρας και αυτό συντάσσεται με γενική. Ή πολλές φορές μετά το αντί ακολουθεί το για και συντάσσεται με αιτιατική. Για παράδειγμα, αντί για τη μητέρα ήρθε ο πατέρας. Επίσης έχουμε το σαν, όταν συντάσσεται με αιτιατική δείχνει ομοιότητα. Για παράδειγμα, όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω σαν εσένα. Και όταν συντάσσεται με ονομαστική δείχνει παρομοίωση. Για παράδειγμα, περπατάει σαν χελώνα. Επίσης, υπάρχουν μερικές ακόμα προθέσεις που χρησιμοποιούνται για να σχηματίσουν σύνθετες λέξεις. Τέτοιες όπως το δια, περί, προ, επί, υπό, ανά και συν. Για να μάθετε περισσότερα για τις σύνθετες λέξεις και τον σχηματισμό τους, πατήστε εδώ για να παρακολουθήσετε το βίντεο. Ωραία, ας δούμε μερικά παραδείγματα με μερικές από αυτές τις προθέσεις. Για παράδειγμα έχουμε το περί
και το γράφω και μας προκύπτει η λέξη περιγράφω ή η περιγραφή. Μετά παίρνουμε την πρόθεση υπό και γράφω και έχουμε τη λέξη υπογράφω ή υπογραφή. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκε χρήσιμο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει το βίντεο και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να δείτε ακόμα περισσότερα βίντεο. Να έχετε μία όμορφη εβδομάδα. Γεια σας!